Φίλες και φίλοι, γεια σας. Είμαι η Βαλεντίνα Στρατάκη και σας καλωσορίζω στο κανάλι μου Κοπτική Ραπτική. Σήμερα θα ασχοληθούμε με ένα ύφασμα θηλυκό. Ένα ύφασμα διαχρονικό, ρομαντικό, αισθησιακό, ένα ύφασμα μυστηρίου, gothic. Θα κάνω μία αναπαλαίωση δαντέλας, θα σας δείξω σε λίγο. Και θα είναι η δαντέλα κορδονέ, αυτή εδώ. Εδώ έχω ένα φόρεμα gothic, το οποίο είναι όλο δαντέλα επάνω. Η δαντέλα χρησιμοποιείται παντού και σε όλα. Μέχρι και σε κοσμήματα, βλέπετε εδώ, σε κοσμήματα, σε γάντια, εξαρτάται. Λοιπόν, αυτό είναι στην πρόβα το ρούχο, ένα gothic ρούχο είναι στην πρόβα, είναι όλο δαντέλα. Αλλά εγώ θα σας δείξω αυτό. Εδώ έχουμε ένα φόρεμα δαντέλα κορδονέ. Το φόρεμα αυτό μου το έδωσε μια κυρία, είναι του 1956, ραμμένο στο χέρι όλο από μοδίστρα. Είναι το νούμερο 48 και όπως βλέπετε εδώ πέφτει, κάνει αυτό το πράγμα εδώ και αυτό από εδώ. Δηλαδή αυτό από εδώ είναι πιο πολύ, αυτό από εδώ είναι πιο λίγο. Αυτό οφείλεται όταν η γυναίκα έχει πληθωρικό στήθος και ξεκινάει από τη μασχάλη. Γι' αυτό και το έχει κάνει ακριβώς στα μέτρα της. Και επειδή ο άνθρωπος είναι δυσανάλογος, δηλαδή η δεξιά του με την αριστερή του πλευρά ποτέ δεν ταιριάζει, από εδώ είναι πιο λίγο, όπως βλέπετε. Λοιπόν, αλλά πριν το ξεκινήσω να το κάνω αναπαλαίωση, θα πρέπει να σας δείξω μερικά πράγματα πάνω στο ίδιο το ρούχο που έχει φτιαχτεί από μοδίστρα και λέω είναι χειροποίητο από το χέρι, στο χέρι, να σας δείξω πόσα σοβαρά λάθη έχει αυτό ακριβώς το ρούχο. Επειδή δεν είναι το παίρνουμε ένα ύφασμα, το βάζουμε στον πάγκο, το κόβουμε, το ράβουμε και το φοράμε. Εδώ σε αυτό το ύφασμα, το οποίο τότε υποθέτω ήταν πανάκριβο στην εποχή του, έχουν γίνει σοβαρά λάθη και πρέπει να σας τα δείξω πριν το ξυλώσω. Και πάμε στον πάγκο να σας τα δείξω. Πρώτον θα τα γυρίσω ανάποδα, έτσι. Έχουμε τη δαντέλα αυτή, όπως βλέπετε, εδώ κοντά, την έχουν ντουμπλάρει με οργάντζα βαμβακερί μέσα και έχουν πιάσει, βλέπετε τώρα εδώ, μόνο σε ορισμένα σημεία εδώ δεν το έχουν πιάσει, είναι ελεύθερο το ύφασμα, έπρεπε να πιαστεί σε όλο βέβαια, όχι μόνο εκεί. Λοιπόν, εδώ εντάξει δεν μπορώ να βρω κανένα λάθος γιατί είναι σωστό, απλά δεν το έχουν πιάσει όλο. Δεύτερο λάθος είναι οι ραφές. Τις βλέπετε και μόνοι σας ότι είναι χτυπητά απαράδεκτες οι ραφές αυτές. Γιατί το λέω αυτό? Πρέπει οπωσδήποτε το ύφασμα εδώ, αυτό που είναι τουμπλαρισμένο μέσα, πρέπει να περάσει από πάνω από τη ραφή και αυτό από πάνω από τη ραφή και να κόψει ένα κομματάκι από αυτό το υφασματάκι, να το βάλει εδώ στη ραφή, άμα δεν την έφτανε το ύφασμα, και να το γυρίσει αυτό εδώ, να το βγάλει από πάνω, θα σας δείξω όταν το ξυλώσω, να το βγάλει από πάνω και να κρύψει όλη τη ραφή κάτω, επειδή είναι δαντέλα και δεν κάνει οι ραφές να φαίνονται από μέσα. Λοιπόν, και ούτε αυτό το πράγμα είναι σωστό που έχουν κάνει εδώ. Το τρίτο λάθος. Το τρίτο λάθος είναι το φερμουάρ. Εδώ. Καταρχήν έχουν βάλει βεραμάν φερμουάρ μέσα, το βλέπετε. Είναι σε άλλο χρώμα. Είναι σιδερένιο και είναι σε άλλο χρώμα. Και δεν έπρεπε να είναι από τη μία μεριά μόνο εδώ, είναι από εκεί και από εκεί και από εδώ. Έπρεπε να έχει πολύ λίγο περιθώριο, να το πιάσει απάνω στο φερμουάρ και λίγο από εκεί και να έρθει όπως κάνουμε στη σύγχρονη εποχή τώρα, όπως κάνουμε το κρυφό φερμουάρ. Μπορεί να γίνει και με το χέρι κάλλιστα και να γίνει πολύ όμορφο. Και πετάει, μόλις το κουμπώσας, πετάει έτσι το φερμουάρ και φαίνεται. Τρίτο λάθος. Έχουμε τις πλαϊνές ραφές. Όταν έχουμε δαντέλες που έχουν πάνω μοτίβα, πρέπει να ταιριάζουν το ένα με το άλλο, να δένει. Αυτό είναι ολόκληρο, το βλέπετε? Είναι ολόκληρο. Αυτό εδώ είναι μισό και αυτό είναι μια σταλίτσα εδώ. Αυτά θέλουν ειδικό κόψιμο και να καβαλάει το λουλούδι πάνω στην άλλη ραφή και να ράβεται χειροποίητα. Υπάρχει τεχνική και θα σας τη δείξω αυτή, μια και θα το κάνουμε αναπαλαίωση αυτό το πράγμα. Είναι, από τη μία ραφή είναι έτσι και από την άλλη πάλι τα ίδια. Βλέπετε? Λοιπόν,
Και ένα άλλο που παρατήρησα, αυτή η ραφή φτάνει μέχρι κάτω. Την άλλη τη ραφή την έχει σταματήσει η κυρία που το έλαβε, το έχει σταματήσει εδώ τη ραφή. Τη βλέπετε από μέσα, έχει σταματήσει εδώ και το έχει αφήσει ελεύθερο αυτό κάτω. Λοιπόν, και μετά έχουμε τις ράντες. Είναι το λάθος. Η ράντα όταν ράβεται μαζί δεν πρέπει να έχει ραφή επάνω εδώ. Πρέπει να είναι μονοκόμματη όπως αυτή η ραφή. Εδώ. Εδώ έχει κάνει ραφή και έχει κάνει και φάλτσο η ραφή. Το ντουμπλάρισμα μέσα το έχει κάνει χειροποίητο, ραμμένο στο χέρι. Ξυλώνω τις ράντες, να σας δείξω ένα βασικό πράγμα που πρέπει να το κρατήσετε για να το κάνετε και σε οτιδήποτε ύφασμα φτιάχνετε. Λοιπόν, βλέπετε τώρα εδώ, η μία ράντα έχει ραφή, η άλλη ράντα εδώ. Δεν έχει ραφή. Βλέπετε τώρα, αυτό είναι ελάττωμα. Ορίστε, εκεί. Είναι ελάττωμα, δεν πρέπει να έχει ραφή, πρέπει να βγαίνουν μονοκόμματες οι ράντες. Αλλά, θα σας πω, βλέπετε τώρα αυτή η ράντα, πως κάνει ένα γκίφλε. Και θα πω για όλο το φόρεμα αυτό, θα σας πω, δεν φταίει η μοδίστρα σε τίποτα από αυτά. Πρέπει να ήταν άριστη μοδίστρα, αλλά πρέπει να τις πήγανε. Τότε τα υφάσματα αυτά πρέπει να ήταν 80 πόντους σε φάρδος ή το πολύ 130. Πρέπει να τις πήγανε 80 πόντους ύφασμα και να της είπατε βγάλτε μου φόρεμα. Και η κοπέλα δεν μπορούσε να κάνει διαφορετικά, της έβγαλε ένα φόρεμα όπως μπορούσε. Και γιατί το συμπεραίνω αυτό? Για ένα πράγμα. Επειδή η ράντα έχει βγει αφόρμ. Αφόρμ ράντα είναι όταν έρχεται κατευθείαν με το σώμα μας, όπως πάει η καμπύλη του ώμου μας. Δηλαδή, λίγες μοδίστρες σήμερα ξέρουν ότι οι ράντες βγαίνουν αφόρμ. Και θα σας δείξω πώς το εννοώ αυτό. Θα πάρω αυτή την κούκλα και θα σας δείξω τι εννοώ αφόρμ. Όταν βάλουμε τη ράντα επάνω εδώ, βλέπετε, εδώ κάνει τον κύκλο της. Βλέπετε, στο από εδώ μέρος και η άλλη είναι από εδώ. Λοιπόν, κάνει τον κύκλο της. Έχει αυτό το κυκλάκι, γιατί μπαίνει πάνω στον ώμο εδώ και εφαρμόζει. Και για να σας δώσω να το καταλάβετε καλύτερα, θα το βάλω ένα χαρτάκι επάνω στην κούκλα μου εδώ, έτσι και έτσι. Αμέσως παρατηρούμε ότι εδώ η ράντα δεν στέκεται σωστά, ενώ εδώ εφαρμόζει, εδώ δεν στέκεται σωστά. Έχετε αγοράσει πολλές φορές ρούχα τα οποία σας φεύγει μία ράντα ή σας φεύγουν και οι δύο. Σας πέφτουνε. Και όσο και να την τραβάτε και να τις φτιάχνετε, σας πέφτουνε, γιατί το σώμα μας δεν είναι συμμετρικό. Άλλοι ώμοι είναι ευθύοι, άλλοι ώμοι κάνουν αυτό το πράγμα, είναι πιο κάτω. Από αυτούς τους ώμους που είναι πιο λοξοί κάτω, φεύγει εντελώς η ράντα και πέφτει. Και τι πρέπει να κάνετε? Δεν θα κόβετε ποτέ ευθεία τη ράντα. Θα παίρνετε ένα χαρτάκι, θα το βάζετε, θα το κουμπώνετε πάνω στο σώμα σας βέβαια, έτσι, όχι στην κούκλα. Εγώ σας δείχνω στην κούκλα. Θα το κάνετε έτσι πάνω στην κούκλα για να καθίσει και θα το τραβάτε, να το πάτε πίσω, να το ενώσετε. Βλέπετε εδώ που κάνει αυτό το πράγμα. Όταν είναι ελαστικό το ύφασμα δεν έχει πρόβλημα. Για να αποφύγουμε αυτό το πράγμα όμως, να μην έχουμε αυτό, το κάνουμε αφόρμ, δηλαδή όπως είναι ακριβώς επάνω μας, επάνω στο σώμα μας. Πρέπει να κάνουμε μία μικρή πιετούλα, έτσι, εκεί, βλέπετε, και έρχεται και δένει. Αλλά άλλα σώματα θέλουν από μέσα αυτή την πιετούλα, γιατί σηκώνει από μέσα και είναι εδώ στον ώμο, και άλλα απ' έξω. Και το πιάνουμε ακριβώς στον ώμο μας. Την ώρα που θα πιάσουμε αυτή την πιετούλα, κόβω τη ράντα μου, είναι σε αυτό το σημείο. Λοιπόν, νάτι, βλέπετε πως έχει εφαρμόσει τώρα. Βγάζω τη ράντα και βλέπετε τώρα εδώ τη ράντα που την έχω σε χαρτάκι, την ανοίγω λίγο να δείτε. Ακριβώς κάνει ένα μικρό δοντάκι, το βλέπετε. Αυτό εδώ, το δοντάκι, όπως το κλείνω, τόσο, έτσι παίρνει ο ώμος. Όποιος άλλος όμως θα το πάρει πιο πολύ, μπορεί να έχει πιο μεγάλη διαφορά. Ή άλλος όμως μπορεί να στέλνει απ' έξω. Λοιπόν, θα το φέρω σε αυτό το όπως είναι εδώ, να κοιτάξω το δοντάκι να το κόψω έτσι μικρούλι όπως είναι, έτσι, εκεί για να μου έρθει σωστά. Εδώ είναι σβηστό και όπως είναι κλειστό έτσι με την καρφίτσα, θα το βάλουμε πάνω στο ύφασμα διπλό και θα το κόψουμε να κάνει αυτή τη μικρή στροφούλα. Και θα μπουν ζευγάρι, δεξιά και αριστερά ράντα μετά. Είτε είναι να την τουμπλάρετε όπως είναι τουμπλαρισμένη αυτή επειδή είναι δαντέλα, είτε αν δεν θέλετε να το τουμπλάρετε μέσα, βάζετε τη ράντα όπως είναι μόνη της. Ή διπλή όπως
ανάλογα το ύφασμα που έχετε. Λοιπόν, και αυτό λέγεται Unformed ράντα. Και δεν πρόκειται ποτέ να σας πέσει η ράντα προς τα κάτω, αν το φτιάξετε ακριβώς στον ώμο σας. Εγώ τώρα θα κάτσω να ξυλώσω όλη αυτή τη δαντέλα. Και να σας πω και το άλλο που δεν σας το τελείωσα. Και μόνο το ότι έχει ράντα Unformed αυτό το ύφασμα, πιστεύω ότι η γυναίκα αυτή ήταν καλή μοδίστρα. Απλώς δεν είχε περιθώρια, ήταν μικρό το ύφασμα και δεν είχε περιθώρια να το κάνει όπως ήθελε. Εγώ το μόνο που θα κάνω τώρα είναι, σας έδειξα κάποια πράγματα που πρέπει να προσέχετε επάνω στο ύφασμα όταν θέλετε να το κόψετε. Θα σας δείξω πώς μπορεί να αναπαλαιωθεί αυτό το ρούχο που είναι του 56 και να γίνει ένα πολύ ωραίο φόρεμα ή φούστα μπλούζα. Θα σας δείξω πώς θα αναπαλαιώσω εγώ αυτό το ρούχο. Θα του προσθέσω μια δαντέλα τέτοια ή θα ψάξω να βρω κανένα μπέζ ύφασμα. Θα δω τώρα πώς θα το κάνω. Θα το δούμε στο δεύτερο βίντεο πώς θα γίνει. Θα ξυλώσω με προσοχή τη δαντέλα όλη αυτή για να βγάλω τα κομμάτια που θέλω, γιατί είναι λίγο κατεστραμμένα, αλλά θα τα προσπαθήσω να την αναπαλαιώσουμε, να βγάλω ένα φορεματάκι για μια νέα κοπέλα, τέλος πάντων. Και ό,τι έχετε στην ντουλάπα σας δεν πρέπει να το πετάτε, γιατί όλα παίρνουν αναπαλαίωση, ακόμα και τα παπούτσια σας. Θα τα πούμε, φίλες μου, γεια σας. Θα τα πούμε, ευχαριστώ που παρακολουθήσατε το βίντεο μου. Θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο, στο νούμερο 2, που θα ενώσουμε τη δαντέλα αυτή, να δούμε πώς θα βγει. Όπως σας άρεσε το βιντεάκι, κάντε μας like και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας.